που ήταν το πλήνα παντού. Το ερμάκι τέχνει και αυτός νέμισε το μωρέ. Έχω που λέει σε πάει και μου λέει λαβά μη καλή τώρα μην γέννα μου λέει βίτα στελέρ. Τσακώθηκα με την καλή. Άχι είναι μόλις και αυτή είναι ανάποδος άνθρωπος. Πάω από πάνω στο σπίτι και μ' αρέσει να κάτσω σε έναν τόπο μόνο. Αρπώ μια ζάντα και σκόλομαι και παίρνω πέρα στον κορνό και καψωμένα και παίρνω πέρα στον κορνό και πάω να πάω για χνερά και πάω στο Γομαράτ να το πρίνεσαι και κάνω στο εργοταφείο από πάνω έκατα λίγο σε ένα χαράκι και ήκλεγα και το κουλούτσι ήρθε και μου είπε τα μάγουλα στενοχωρήθηκε το κουλούτσι. Σκόταμε πόκλαψα πήρα έτσι για το πριν να πάω να κόψω παξιμάδι και κάνω έτσι παιδιά και ήταν μια αγκατσοπρίνα και έτσι που ξαχώψω το παξιμάδι δάκα και φουντέρνω κάτω και στέλνω τα πόδια μορφά. Lo πάει, πάσα να πάει να ήταν αγενό. Ήταν αγενό. Ταράσουνε τα πόδια μου, ταράσουνε τα. Έβρικα ένα κομμάτι εδώ και τα αρπώ και γυρίζω με το πλάι και το κουλούτσι παιδιά. Το κουλούτσι παιδιά. Ήρθε δίπλα μέσα για το πρίνα και έκανε έτσι και μέσα. Και κάνω έτσι και στα ένα και γύρω. Τα τσουρέκια δεν είναι να σου πεθύνει. Πλάκα σε βαγγέλει τη μούρια του, Είχα την κουζίνα την παλιά. Ήρθιαξα εγώ τα μπισκοτάκια, δίνασα τη δίμη ωραία και καλά. Ήπινα και το κονιακάκι μου, βάζοντας μια στιγμή έτσι. Πάω να πάω, πιάσω το τεψί να το βάλω στην κουζίνα, και κάνω τα μπισκότα μου, τα τσουρέκια, μια πατικούρα όλα. Μια πατικούρα, όλα και κάνω και μάλλον με προκάμουν στην Ελλάδα το παλαισκή και κάνω και μαλλιμάκι με πάνω και στα πέτω. Δεν τα κάνεις αυτό που. Σίλια θα την πάρει μια στο πουλιά έκανε σε να κάνει. Εγώ κάνω πως εφόσαν αρέσει. Εγώ θυμάμαι γιατρέ τώρα πολλές φορές. Κατά λάθος γίνεται βέβαια. Παλιά κοιμόμουν γιατρέ μου έτσι. Πάντα τυχαία. Δηλαδή και το μαξιλάρι και βάζα και το χέρι. Καμιά φορά κουραζόναμε και μου και αμμούδιαζε. Αυτό λέγεται... Έχει φάει γιατρέ... Μάξε. Όλο αυτό το θυμάμαι, ναι. Δεν δηλαδή πρέπει να βάλω το υποχρεωτικό στο χέρι μου. Ναι, και γίνεται κατά λάθος. Πάνω κρεμμύ δεν κρατούσε. Όχι, εκείνο. Καταλάβω ότι μου διαζέ και το έβγαζα. Ναι, και... Και μετά έτσι του έκανα και το έβγαζα. Παραλία αυτό άμα να μου διάζει, δεν το λέει. Εκείνο τώρα που μου είπα τώρα μου είπε και δεν θυμούν, μα σου είπα κιόλας την άλλη μέρα. Να παραπλήρω και να λέω και τέτοια. Πολύ παραπλήρω. Και του έκανα έτσι τυχαία. Και το σφίγγιζα η Ελενιά. Πάντα να είσαι κουρασμένος. Άμα είσαι πάλι πιο πολύ κουρασμένος παραμείνεις. Όχι, εμάς